Καλησπέρα, συνάδελφοι. Σήμερα, όντως, είμαστε λιγότεροι στην αίθουσα. Ίσως, ελπίζω περισσότερο για τα σπίτια σας. Γιατί πια ήρθε το καλοκαίρι και περιμέναμε καιρό και δεν ερχόταν και ήταν το κορυφαίο. Και ενώ το περιμέναμε σε κάτι τέτοιο που ήρθε, πώς κακοφαίνεται για την κέντρη σας. Αλλά σήμερα το μάθημα αξίζει τον τόπο, γιατί επιστημονικά θα μας ρωσήσει. Μια και αφορά ένα θέμα πολύ σημαντικό και πολύ συχνό. Τα ανεφώματα εγκεφάλου, που ξέρουμε ότι είναι συχνά νοσήματα, ειδικά σε όσους απεσταλμένους, και ξέρουμε επίσης ότι το έγχομαι είναι από τους πιο μεγάλους ηθοποιούς, δηλαδή είναι από τους όγκους ηθοποιούς. Επομένως, πρέπει κανείς να τα γνωρίζει αρκετά καλά, προκειμένου να αποφεύγει λάθη στη διαφορετική του διάθεση. Έχουμε τη χαρά σήμερα να έχουμε μαζί μας την κυρία Δέσποινα Βουλτσικού, τη γνωρίζετε όλοι. Μας έχει τιμήσει με τα δικά μαθήματα και άλλη φορά. Διευθύντρια στο νοσοκομείο Πανικοτάου. Με ένα ειδικό ενδιαφέρον στου όγκου του εγκεφάλου, αλλά όσο ξέρετε, το νοσοκομείο Πανικοτάου είναι από τα νοσοκομεία αναφορά σε περιστατικά όγκων εγκεφάλου. Έχει ήδη δουλέψει πολύ πάνω στη διαφορετική διάγνωση και στην απεικόνηση γέννη των όγκων του εγκεφάλου. Και θα μας παρουσιάσει λοιπόν αυτό το θέμα, πώς αναλύουμε και πώς προσεγγίζουμε τον έμφωμα του εγκεφάλου. Και όπως σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, μαζί της ο κ. Μηχανίδης, συνάδελφος, ο οποίος θα συγγράμει με το να μας παρουσιάσει συγκεκριμένα περιστατικά. Ευχαριστούμε λοιπόν και την κ. Βουτσινού και τον κ. Μηχανίδη για την παρουσία του εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ και εγώ. Ευχαριστώ τον κύριο Πρασόπουλο και την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκληση. Και το θέμα της σημερινής παρουσίασης είναι το πρωτοπαθές λέμφωμα εγκεφάλου και η μελέτη του βάσει των MRI απεικονιστικών προτύπων. Το εγκεφαλικό λέμφωμα είναι η νόσος γνωστή ως η νόσος με τα πολλαπλά πρόσωπα. Στη σημερινή συζήτηση θα ασχοληθούμε με τα βασικά στοιχεία του πρωτοπαθούς εγκεφαλικού λεμφώματος, τις οδηγίες και τις μεθόδους απεικόνησης, τυπικής και άτυπης. Θα ασχοληθούμε επιγραμματικά με τους τέσσερις σπάνιους τύπους και η διαφορική διάγνωση θα γίνει με προσέγγιση βάσει 5 ξεχωριστών απεικονιστικών προτύπων. Το πρωτοπαθές λέμφωμα του κεντρικού νευρικού συστήματος αποτελεί σπάνια, πολύ επιθετική μορφή εξωαδενικού non-Hodgkin λεμφώματος. Η απεικόνιση συμβάλλει σε τρία επίπεδα. Στη διάγνωση, την σταδιοποίηση και την παρακολούθηση της νόσου. Η τελική διάγνωση βασίζεται στη στερεοτακτική βιοψία. Η θεραπευτική προσέγγιση είναι διαφορετική για το εγκεφαλικό λέμφωμα από τους άλλους υψηλής κακοήθειας όγκους του εγκεφάλου. Η πρόγνωση είναι πολύ κακή, παρά την εξέλιξη τόσο στην ευρωαπεικόνηση όσο και στη θεραπευτική προσέγγιση. Πιο συχνά προσβάλλει το εγκεφαλικό παρένχυμα. Λιγότερο συχνά και με φθήνουσα σειρά συχνότητας προσβάλλει τις λεπτομήνυγες, τον οφθαλμό, τα κρανιακά και σπονδυλικά νεύρα, τη γέφυρα, την παρεγκεφαλίδα και τον νοτιαίο μυελό. Κάθε έτος στην Αμερική παρατηρούνται 1.500 νέα περιστατικά, δηλαδή 0 με 4 περιπτώσεις στις 100.000, αριθμός που αντιστοιχεί σε ποσοστό 1 με 2% των non-Hodgkin λεμφωμάτων και 2 με 6% των πρωτοπαθών εγκεφαλικών όγκων. Τις τελευταίες δεκαετίες καταγράφεται σημαντική αύξηση του ποσοστού εμφάνισής τους τόσο σε ανοσοκατασταλμένους όσο και σε ανοσοεπαρκείς ασθενείς. Η πέμπτη δεκαετία θεωρείται η ηλικία αιχμής και λίγο μικρότερες ηλικίες καταγράφονται στους ανοσοκατασταλμένους ασθενείς. Οριακή υπεροχή παρατηρείται στον ανδρικό πληθυσμό. Βλέπετε την κατανομή του εγκεφαλικού λεμφώματος σε σχέση με τους καλοήθεις, κακοήθεις εγκεφαλικούς όγκους και τις δευτεροκαθείς εστίες. Η αιτιολογία ανάπτυξης λεμφώματος δεν έχει πλήρως αποσαφινιστεί. Παράγοντες που σχετίζονται με την ανάπτυξη λεμφώματος είναι ο ερπιτοϊός Epstein-Barr virus, η ανοσοκαταστολή, η απορρίθμιση του ανοσοποιητικού συστήματος και γενετικοί παράγοντες. Μέχρι πρόσφατα θεωρούσαμε ότι το λεμφικό
δίκτυο δεν υπάρχει στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Ωστόσο, πρόσφατες μελέτες έχουν καταδείξει την παρουσία του. Η διάγνωση βασίζεται σε συγκεκριμένα πρωτόκολλα. Αυτά αποτελούνται από κλινικό εργαστηριακό έλεγχο, απεικονιστικό έλεγχο, οσφιονετιαία παρακέντηση, οστεομυελική και στερεοτακτική βιοψία. Ο απεικονιστικός έλεγχος περιλαμβάνει την αξονική και μαγνητική τομογραφία εγκεφάλου και για τον αποκλεισμό εξωκράνιας εντόπισης την αξονική τομογραφία θώρακα, κοιλίας, ΠΕΤ και υπερηχοτομογραφικό έλεγχο οσχέου. Είναι σημαντική η διάκριση του πρωτοπαθούς εγκεφαλικού λεμφώματος, το οποίο εντοπίζεται αποκλειστικά στο κεντρικό νευρικό σύστημα, από το δευτεροπαθές εγκεφαλικό λέμφωμα, το οποίο εντοπίζεται στο κεντρικό νευρικό σύστημα στα πλαίσια συστηματικής νόσου. Είναι σημαντική η διάκριση γιατί έχουν διαφορετικό θεραπευτικό σχήμα. Στην πρώτη περίπτωση, ο ασθενής νοσηλεύεται για μεγάλο χρονικό διάστημα και θεραπεύεται από αιματολόγους εξειδικευμένους στο λέμφωμα του κεντρικού νευρικού συστήματος. Στη δεύτερη περίπτωση, οι ασθενείς είναι εξωτερικοί και θεραπεύονται από αιματολόγους εξειδικευμένους στο συστηματικό λέμφωμα. Μετά τη στερεοτακτική βιοψία, θα προκύψει μία από αυτές τις 6 ιστοπαθολογικές κατηγορίες, που δεν θα επηρεάσουν το θεραπευτικό σχήμα. Όλες όμως αυτές εντάσσονται σε μία κεντρικότερη ιστοπαθολογική κατηγορία, αυτή του διάχυτου λεμφώματος από μεγάλα κύτταρα β' κυταρικής σειράς. Αυτή ή αυτός ο ιστολογικός τύπος θα δώσει και την τυπική απεικόνιση του λεμφώματος. Τα όρια της βλάβης είναι σαφή και η υφή της ομοιογενής. Η αυξημένη κυταροβλήθεια της βλάβης έχει ως αποτέλεσμα την υψηλή πυκνότητα στην αξονική τομογραφία και το ενδιάμεσο σήμα σε όλες τις ακολουθίες της μαγνητικής τομογραφίας. Η υψηλή αναλογία γυρίνα κυταροπλάσματος είναι υπεύθυνη για τον περιορισμό διάχυσης και τις πολύ χαμηλές τιμές ADC που έχουμε στους αντίστοιχους χάρτες. Η κατανομή πέριξ και εντός των εγγυακών δομών των καρκινικών κυττάρων έχει ως αποτέλεσμα τις χαμηλές τιμές relative CBV στις ακολουθίες μικροαγγειακής παροχής. Η απεικόνιση συμβάλλει στην πρώιμη ανίχνευση, τη διάγνωση και τον έλεγχο στην ανταπόκριση της θεραπείας. Η αξονική τομογραφία αποτελεί επικουρική και η μαγνητική τομογραφία την εξέταση εκλογής. Η απεικόνιση είναι ανάλογη μεταξύ αξονικής και μαγνητικής τομογραφίας και διαφορετική ανάμεσα σε ανοσοεπαρκή και ανοσοκατασταλμένο ασθενή. Σύμφωνα με τις τελευταίες οδηγίες, το πρωτόκολλο απεικόνισης του εγκεφαλικού λεμφώματος είναι πανομοιότυπο με το πρωτόκολλο απεικόνισης των υπόλοιπων κακοηθών εγκεφαλικών εξεργασιών. Περιλαμβάνει την ακολουθία ταφένα πριν και μετά την ενδοφλέβια χορήγηση σκιαγραφικού σε 3 επίπεδα, την ακολουθία ταφ2, φλερ, ταφ2-σταρ ή υψηλής επιδεκτικότητας και τις λειτουργικές τεχνικές MRI, την ακολουθία διάχυσης, diffusion, την ακολουθία μικροαγγειακής παροχής perfusion και τη φασματοσκοπία, η οποία εκτελείται όταν το επιτρέπει το μέγεθος και η εντόπιση της βλάβης. Ιδιαίτερη προσοχή πρέπει να δοθεί πριν την νευροαπεικόνιση, θα πρέπει να αποφεύγεται η οσφιονωτιαία παρακέντηση ή η λήψη κορτιζόνης όταν αυτό είναι εφικτό. Η οσφιονωτιαία παρακέντηση μπορεί να προκαλέσει σκιαγραφική ενίσχυση της σκληράς μύτητας και ψευδώς να θεωρηθεί ως νόσος. Η κυταρατοξική δράση της κορτιζόνης και η απειδηματική της δράση μπορεί να οδηγήσουν στην υποχώρηση της εγκεφαλικής βλάβης. Σε ανοσοεπαρκή ασθενή, το εγκεφαλικό λέμφωμα τυπικά εμφανίζεται ως μονήρης βλάβη σε ψηλό ποσοστό, 60-70%, εμφανίζει ομοιογενή υφή, σαφή όρια και υψηλή πυκνότητα. Το είδημα μπορεί να είναι μικρό ή μεγαλύτερου βαθμού. Η σκιαγραφική ενίσχυση
είναι έντονη και ομοιογενής. Στην αγνητική τομογραφία έχουμε ανάλογα χαρακτηριστικά. Το σήμα είναι σε όλες τις ακολουθίες ενδιάμεσου ή χαμηλότερης έντασης ανάλογα με την κεταροβρύθια του λεμφώματος και εμφανίζει τα εξής χαρακτηριστικά. Σαφή όρια σε υψηλό ποσοστό 60 με 70%. Σε χαμηλότερο ποσοστό εμφανίζει ακτινωτές προσεβολές ή ασαφή όρια που δίνουν την ονομασία στον όγκο χνουδωτός όγκος ή fluffy tumor. Το αγιογενές σίγμα, όπως και στην αξονική τομογραφία και εδώ, μπορεί να είναι μικρού βαθμού ή μέτριου βαθμού και η σκιαγραφική ενίσχυση ομότιμη και έντονου βαθμού. Το λέμφωμα εμφανίζει και τυπική εντόπιση, κυρίως υπερσκηνίδια σε υψηλά ποσοστά, ενδοπαρενχηματική, μετά σε συρροής πέριξη του κοιλιακού συστήματος. Συμμετέχει το μεσολόβιο και μπορεί να συμμετέχουν τα βασικά γάγλια και ο θάλαμος. Βλέπουμε λοιπόν το σκηνίδιο, άνωθεν του σκηνιδίου, οι περισσότερες βλάβες σε ποσοστό 70 με 90%, ο ίδιος ασθενής σε στεφανιαία τομή. Μπορεί να εντοπίζονται οι βλάβες μας οι ενδοπαρενχηματικές στο φυλό ή στην εντοβάθη λευκή ουσία, κυρίως του μετωπιαίου και βρεγματικού λοβού. Εντόπιση στο θάλαμο, στα βασικά γάγλια και τάση συρροής πέριξ του κοιλιακού συστήματος, επενδυματικά ή υποεπενδυματικά. Επεκτείνεται κατά μήκος της επενδυματικής επιφάνειας, ετερόπλευρα και αμφωτερόπλευρα. Μπορεί να εκτείνεται κατά μήκος του μεσολοβίου, πρότυπο γνωστό ως butterfly. Η επενδυματική ή μηνυγική συμμετοχή απεικονίζεται ως σημαντική ανώμαλη πάχυνση μετά την ενδοφλέβια χορήγηση σκιαγραφικού και από κάποιους συγγραφείς έχει προσομοιαστεί με dressing και με άλλους με στραγγαλισμό. Η επέκταση κατά μήκος του χείλους δίνει την ονομασία στο λέμφωμα ριμφώμα. Σπάνια μορφολογικά χαρακτηριστικά του λεμφώματος σε ανοσοεπαρκή ασθενή είναι η αιμορραγία, η επασβέστωση, η νέκρωση και η ανάδειξη κύστεων. Αυτά τα χαρακτηριστικά είναι πιο συχνά σε ανοσοκατασταλμένο ασθενή. Το λέμφωμα σε αυτούς τους ασθενείς εμφανίζει πολλαπλές βλάβες, ανομοιογενή υφή, ασαφή όρια και μεγαλύτερου βαθμού περιεστιακό ήθημα. Η σκιαγραφική ενίσχυση είναι άτυπη. Η εντόπιση είναι ακριβώς ίδια όπως και στον ανοσοεπαρκή ασθενή. Βλέπουμε λοιπόν το λέμφωμα και τα αιμορραγικά στοιχεία. Ψηλόσημα στην ταφένα, blooming στην TAF 2 star. Ανώμαλα όρια σε άλλο ασθενή με μεγαλύτερου βαθμού περιεστιακό ίδιο. Σκιαγραφική ενίσχυση ανομοιογενής. Το note sign είναι η ενβύθιση του σκιαγραφούμενου τμήματος του λεμφώματος, το λέμφωμα εντοπίζεται στο μεσολόβιο, και είναι γνωστός note sign, περιφερική σκιαγραφική ενίσχυση, και βλέπουμε ότι και στις τρεις περιπτώσεις η σκιαγραφική ενίσχυση είναι ασθενής. Λειτουργικές τεχνικές MRI, σημαντικό εργαλείο στη διάγνωση του εγκεφαλικού λεμφώματος. Η τεχνική της μοριακής διάχυσης, η οποία αναδεικνύει την κυταροβρύθια, η τεχνική της μικροαγγειακής παροχής που αναδεικνύει την νεοαγγείωση του όγκου και η φασματοσκοπία που μελετάει τους μεταβολίτες. Στην ακολουθία διάχυσης, το εγκεφαλικό λέμφωμα περιορίζει τη διάχυση και στους αντίστοιχους κάρτες καταγράφονται χαμηλές τιμές ADC. Οι τιμές αυτές σε μαγνητικό τομογράφο 3 τέσλα μπορεί να είναι διαφορετικοί από το υψηλής κακοήθειας γλίωμα και από τη μετάσταση. Η τιμή του ADC συμβάλλει εκτός από τη διαφορική διάγνωση και στην πρόγνωση. Πολύ χαμηλή τιμή ADC στην αρχική διάγνωση αποτελεί κακό προγνωστικό δείκτη για την εξέλιξη της νόσου. Αύξηση της τιμής ADC μετά την θεραπεία αποτελεί καλό προγνωστικό δείκτη. Μικροαγγειακή παροχή. Το εγκεφαλικό λέμφωμα
στο σημείο που βλέπουμε εδώ τη σκιαγραφική ενίσχυση του όγκου, η οποία οφείλεται σε διαταραχή του αιματογεφαλικού φραγμού. Στην αντίστοιχη θέση, το ΣΕΠΕΔ εμφανίζει χαμηλές τιμές, γιατί η νεοαγγείωση εκτείνεται σε γραμμική διάταξη κατά μήκος των αγγείων. Δεν είναι ογκόμορφη. Οι τιμές αυτές είναι χαμηλές και χαμηλότερες από το υψηλής κακοήθειας γλίωμα και από την εγκεφαλική μετάσταση. Το εγκεφαλικό λέμφωμα αποτελεί τη μοναδική κακοήθεια εγκεφαλική εξεργασία με χαμηλές τιμές σε ADC και relative CBV. Η φασματοσκοπία δεν μπορεί να διακρίνει το εγκεφαλικό λέμφωμα από τις υπόλοιπες κακοήθειες εγκεφαλικές εξεργασίες, αλλά μπορεί να συμβάλλει στη διάκρισή του από καλοήθειες εγκεφαλικές βλάβες. 4 σπάνιοι τύποι χαμηλής διαφοροποίησης. Εγκεφαλικό λέμφωμα, T-cell, αγγειοδιοιθητικό και σκληραίο. Χαμηλής διαφοροποίησης. 3 σημεία είναι σημαντικά. Οι βλάβες μας εντοπίζονται στην ενδοβάθη λευκή ουσία. Η σκιαγραφική ενίσχυση μπορεί να απουσιάζει ή να είναι ασθενής και συμμετέχει και ο νοτιαίος μυελός. Τι σε λέμφωμα, πιο επιθετική απεικόνηση. Συνήθως εντοπίζεται στην υποφλοιώδη μοίρα, εμφανίζει νεκρώσεις και περιφερική σκιαγραφική ενίσχυση. Αγγειοδιοιθητικό λέμφωμα. Μπορεί να μιμείται μη ειδική νόσο της λευκής ουσίας, μπορεί να εκδηλωθεί ως μηνυγική σκιαγραφική ενίσχυση, μπορεί να μιμείται αγγειακό εγκεφαλικό επεισόδιο ή σαν ογκόμορφο σχηματισμός με τυπική κατανομή στη μέση γραμμή. Βλέπετε αυτή τη βλάβη και αυτές τις βλάβες. Σκληραίο εγκεφαλικό λέμφωμα, ο τελευταίος σπάνιος τύπος, μιμείται μηνυγίωμα. Είναι πολύ επιθετική βλάβη και ο χρόνος επιβίωσης είναι περίπου εντός έτους. Βλέποντας όλη αυτή την κυλομορφία, καταλαβαίνουμε πως δίκαια έχει αποδοθεί στο λέμφωμα όρος ο μεγάλος μίμος. Για να μπορέσουμε να βρούμε και να διακρίνουμε τις διαφορές από τις οντότητες τις οποίες μιμείται, σκεφτήκαμε να προσεγγίσουμε τη διαφορική διάγνωση με 5 ξεχωριστά απεικονιστικά πρότυπα του λεμφώματος. Το πρώτο και πιο συχνό είναι το μονήρες υπερσκηνίδιο λέμφωμα. Αποτελείται από 4 απεικονίσεις διαφορετικές που θα τις δούμε στη συνέχεια. Δεύτερο πρότυπο, πολυεστιακό υπερσκηνίδιο, το οποίο εμφανίζει 2 μορφές. Οι 3 τελευταίοι τύποι, τα 3 τελευταία πρότυπα, είναι πολύ σπάνια και θα τα δούμε αναλυτικά. Είναι το υποσκηνίδιο, το ενδαγγειακό και το εξωαξονικό. Πρώτο πρότυπο, πρώτη μορφή, butterfly lesions. Σε αυτή την κατηγορία το λέμφωμα πρέπει να διαφοροδιαγνωστεί από το butterfly glioma. Πολύ πιο συχνή βλάβη από το λέμφωμα, με κεντρική νέκρωση και περιφερική σκιαγραφική ενίσχυση. Πρώτο πρότυπο, δεύτερη μορφή, περιφερική σκιαγραφική ενίσχυση. Πολλές εγκεφαλικές βλάβες απεικονίζουν ανάλογη εικόνα. Όλες μπορούν να καταγραφούν κάτω από το μνημονικό Magic DR. Οι 3 πιο σημαντικές είναι το πολύμορφο γλιοβλάστομα που σε ασθενή με άνοσο καταστολή το λέμφωμα μπορεί να εμφανίσει πανομοιότυπη εικόνα. Η εικόνα αυτή είναι τυπικά παχιά και ανώμαλα όρια τα οποία γίνονται εμφανή μετά τη σκιαγραφική ενίσχυση. Ένα χρήσιμο εργαλείο στη διαφορική διάγνωση είναι η τιμή του relative CBV, του αιματικού όγκου αίματος, την ακολουθία perfusion, που είναι πολύ χαμηλή για το λέμφωμα και υψηλή για το πολύμορφο γλιοβλάστημα. Το εγκεφαλικό απόστημα. Τα όρια της βλάβης είναι ομότιμα, ομαλά και η σκιαγραφική ενίσχυση είναι πιο ασθενής. Η κοιλότητα του αποστήματος, όπως βλέπετε εδώ, περιορίζει τη διάχυση πολύ σημαντικά, λάμπει η βλάβη μας και εμφανίζει πολύ χαμηλές τιμές ADC. Η ογκόμορφη σκλήριση κατά πλάκας εμφανίζει ατελή περιφερικό δακτύλιο, ανοιχτό προς το κέντρο του εγκεφάλου, το οποίο συνήθως δείχνει το κοιλιακό σύστημα. Δεν περιορίζει την διάχυση και δεν έχει υψηλές τιμές relative CBV, έχει φυσιολογικές τιμές. Το σημείο του έκεντρου στόχου, όταν απεικονιστεί, είναι παθογνωμονικό για την τοξοπλάσμωση. Πρώτο πρότυπο, τρίτη μορφή, ενδοπαρεγχηματική.
Δύο είναι οι κακοήθεις βλάβες που πρέπει να διαχωριστούν από το εγκεφαλικό λέμφο. Η μονήρης εγκεφαλική μετάσταση και το γλίωμα. Και οι δύο βλάβες εμφανίζουν πολύ ψηλές τιμές relative σε BV στο συμπαγές τμήμα τους. Οι καλοήθεις βλάβες, αυτό το πρότυπο, είναι το απόστημα και η ογκόμορφη MS. Πρώτο πρότυπο, τελευταία μορφή, περικυλιακή. Το λέμφο μας σε αυτή την περίπτωση πρέπει να διαφοροδιαγνωστεί από την επενδυμίτιδα, η οποία τυπικά προκαλείται από το μεγαλοκυταριό. Εμφανίζει λεπτό και ομαλό τείχωμα και λεπτή σκιαγραφική ενίσχυση. Δεύτερο πρότυπο, πολυαισθητιακή υπερσκηνίδια βλάβη. Με δύο μορφές, ενδοπαρενχηματική και περικυλιακή. Και στις δύο μορφές, το λέμφωμα πρέπει να διαφοροδιαγνωστεί από τις εγκεφαλικές μεταστάσεις. Στο πρώτο πρότυπο θέλω να σας επιστήσω την προσοχή ότι πολλές φορές οι μεταστάσεις δεν συνοδεύονται από το δυσανάλογο είδημα που περιμένουμε. Όπως σε αυτή την περίπτωση, μεταστάσεις από το παχέντερο δεν υπάρχει καθόλου περιεστιακό είδημα. Στην περίπτωση αυτή, στο συμπαγές τμήμα της βλάβης, τις ακολουθίες perfusion καταγράφονται πολύ ψηλές τιμές relative σε BV. Η δεύτερη μορφή, η περικυλιακή, είναι πρόκειται για μεταστάσεις, κυρίως από πνεύμονα και παχύτερο, οι οποίες έχουν ένα χαρακτηριστικό πρότυπο, το οποίο ονομάζεται sugar coating και είναι όπως η επικάλυψη άκνης, πολύ λεπτές βλάβες, θα πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Όταν είναι μεγαλύτερες βλάβες, ίσως η ακολουθία perfusion να μπορεί να βοηθήσει στη διαφορική διάγνωση. Τρίτο πρότυπο, υποσκηνίδιο. Στο πρότυπο αυτό το εγκεφαλικό λέμφωμα κατέχει την τέταρτη θέση. Πρώτη σε σειρά συχνότητας είναι η εγκεφαλική μετάσταση, δεύτερο το ημαγγειοβλάστομα και τρίτο το δευτεροπαθές εγκεφαλικό λέμφωμα. Το δευτεροπαθές εγκεφαλικό λέμφωμα τυπικά απεικονίζεται στα 2/3 των περιπτώσεων ως εξωαξονική βλάβη. Στο 1/3 που εκφράζεται ως παρενχηματική βλάβη, έχει πανομοιότυπη εικόνα με το πρωτοπαθές εγκεφαλικό λέμφωμα. Η μόνη τους διαφορά είναι η υποσκηνίδια εντόπιση. Τέταρτο πρότυπο, αγγειοδιαιθητικό. Στις δύο πρώτες περιπτώσεις, όταν μιμείται νόσο της λευκής ουσίας ή εμφανίζεται με μηνυγγική σκιαγραφική ενίσχυση, δυστυχώς δεν υπάρχει κανένα απεικονιστικό εργαλείο που να μπορεί να μας βοηθήσει στη διαφορική διάγνωση. Ίσως η κλινική σκέψη ότι ο ασθενής είναι πολύ νεαρός για να έχει μια από αυτές τις οντότητες ή αν η κατανομή των βλαβών είναι προς τη μέση γραμμή, να μπορεί να τεθεί η υπόνοια εγκεφαλικού λεμφώματος. Στην τρίτη περίπτωση του αγγειακού εγκεφαλικού επεισοδίου, τα μορφολογικά χαρακτηριστικά του και οι λειτουργικές τεχνικές μπορεί να βοηθήσουν στη διαφορική διάγνωση, αλλά προτείνεται πάντα επανέλεγχος για να δούμε την εξέλιξη της νόσου. Πέμπτο και τελευταίο απεικονιστικό πρότυπο, το εξωαξονικό. Στο 97% των περιπτώσεων αυτή η απεικόνιση είναι συμβατή με μηνυγγίωμα. Υπάρχει ένα μικρό ποσοστό, 3%, στο οποίο στη διαφορική διάγνωση περιλαμβάνονται πολλοί κακοήθεις εγκεφαλική όγκη. Μέσα σε αυτό το 3% εντάσσεται και το εγκεφαλικό λέμφωμα. Η διαφορική του διάγνωση είναι εξαιρετικά εύκολη με την ακολουθία perfusion. Το λέμφωμα εμφανίζει πάρα πολύ χαμηλές τιμές relative σε BV, σε αντίθεση με το μηνυγγίωμα που εμφανίζει πάρα πολύ ψηλές τιμές. Το εγκεφαλικό λέμφωμα, η νόσος με τα πολλαπλά πρόσωπα, ο μεγάλος μίμος, μπορεί να μιμείται οποιαδήποτε εγκεφαλική εξεργασία. Τα εργαλεία που έχουμε στα χέρια μας είναι τα τυπικά μορφολογικά κριτήρια, η τυπική εντόπιση, η χαμηλή τιμή ADC και relative σε BV και η φασματοσκοπία. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Καλό καλοκαίρι. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσίαση. Για ένα θέμα που όντως αποδείχθηκε από την παρουσία του, όσο δυσκολίες έχει, χάρη στην πολυμορφία της νόσου, αλλά αυτή η προσπάθεια να ταξινομήσει κανείς τα διαφορετικά πρότυπα είναι πάρα πολύ βοηθητική. Και βέβαια και αυτό που ήδη είπατε, η αντιστοίχηση ιστολογικών χαρακτηριστικών του όγκου, με απεικονιστικά χαρακτηριστικά, δηλαδή κυταροβρύθια σχέση πυρήνα και κυταροπλάσματος, που εξηγούν λίγο διαφορετικές απεικονίσεις του λεμφώματος σε σχέση με τους άλλους όγκους. Και βέβαια, το κάθε από τα διαφορετικά πρότυπα έχει μια διαφορετική διάγνωση, που διαφορετική διάγνωση, τους βοηθάει πολύ στο να το προσεγγίσουν.
Αλλά όντως το θέμα έχει εξαιρετική πολυπλοκότητα και μαντολίζεται πολύ στο διαλύμα. Άρα ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, σχόλια ή κάποιους συναδέλφους που μας βλέπουν και μπορούν να καταναλύουν τον εαυτό τους και να κάνουν τον σχολιασμό που θέλουν, ή για τους εδώ συναδέλφους, ή ερωτήσεις ή οποιαδήποτε σχόλιο ή παρατήρηση. Αν όχι, θα προχωρήσουμε στο περιστατικά και αυτό μπορεί να φέρει κάποια ερώτηση. Να σας παρακαλέσω τον κ. Μιχαηλίδη να μας δείξει ενδιαφέροντα περιστατικά από το αρχή του πολιτικού λαού που θα μας διευκολύνουν στο να εκπαιδεύσουμε καλύτερα αυτά που υπόλοιπα. Καλησπέρα για μένα. Ευχαριστούμε πολύ τον κ. Καθηγητή για την πρόσκληση σε δημητική να παρουσιάσουμε σήμερα τα περιστατικά μας. Θα παρουσιάσω δύο περιστατικά από τον Σκουβέμπο Παπα-Νικολάου, τα οποία ουσιαστικά τέθηκε στην διαφοροδιάγνωση το πρωτοπαθές λέμφωμα. Το πρώτο είναι και ένα περιστατικό το οποίο έχει δημοσιευτεί σε συνεργασία με τον κύριο Βρασόπουλο και περιλαμβάνει ένα ασθενή 29 ετών Άρεν, ο οποίος ήρθε στα εξωτερικά ιατρία του νοσοκομείου μας με συμπεριφορική αλλαγή, διαταραχές ισορροπίας και βάθησης. Το ιστορικό ότι ήταν ελεύθερο, η κλινική νευρολογική εξέταση ανέδειξε δυσλειτουργία βασικών γαγλίων. Εργαστηριακά ήταν φυσιολογικά και στη συνέχεια διαλύθηκε προγραμματισμένη MRI κεφάλου με χορήγηση ενδοβλέπου ουσιαστικού. Από την μαγνητική βλέπουμε σε ακολουθίες φλερ εγκάρσιες τομές δύο βλάβες. Η μία είναι ογκόμορφες και οι δύο, οι οποίες εντοπίζονται περικυλιακά. Η μία στην αριστερή πλάγια κοιλία περικυλιακά, υψηλού παθολογικού σήματος, και η άλλη στην τέταρτη κοιλία, πάλι περικυλιακά, με μικρό περιεστιακό είδημα. Κατά τη χορήγηση του ενδοβλέπου ουσιαστικού εμπλουτίζονται έντονα και οι δύο. Τώρα, τα μορφολογικά χαρακτηριστικά, όπως αναφέραμε, αυτά, με αυτό το πρώτο που θα ακολουθήσουμε την διαφοροδιάγνωσή μας, είναι τις βλάβες, είναι πολυεστιακοί. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι υπερσκηνίδια και υποσκηνίδια, το οποίο ουσιαστικά είναι κάτι το οποίο το υποσκηνίδιο τμήμα θα δούμε ότι μας είναι, είπαμε και πριν αναφέραμε ότι ήταν πιο σπάνιο και είναι περικυλιακή, με σαφώνο μαλλών όριων και ομοιογένως εμπλουτισμένη. Τυπικά χαρακτηριστικά για λέμφωμα, ωστόσο η πολυεστιακότητα, δεδομένου ότι δεν είχαμε άνωση καταστάσεις σε συγκεκριμένη περίπτωση, χρήζει περαιτέρω διερεύνησης με diffusion και perfusion. Συνέχεια βλέπουμε ότι στην diffusion η μέση χαμηλότερη τιμή του ADC μετρήθηκε στο κέντρο της βοηθάς βλάβης παρακυλιακά της αριστερής πλάγιας κοιλίας, ήταν 1,09. Μια τιμή η οποία είναι οριακή μεταξύ χαλοήθειας και βοήθειας. Και στη συνέχεια στην perfusion το relative CPV ήταν σχετικά χαμηλό, κάτι το οποίο όπως αναφέρει και πριν δεν μας παραπέμπει σε να είναι μεταστατικές αυτές τις δύο βλάβες. Εδώ βλέπουμε την ανάλυση της perfusion ουσιαστικά. Τώρα, στη διαφοροδιάγνωση τίθεται σε αυτή τη φάση ένα ευρύ φάσμα από καλαγίδες και κοβίτες βλάβες, το πολυκεντρικό γλιοβλάστομα, το οποίο ωστόσο δεν είχε η βλάβη μας είχε περιορισμένο περιεστιακό είδημα και έντονο ομοιογενή εμπλουτισμό. Οι μεταστάσεις, το νεωρό της ηλικίας και το χαμηλό CPV μας απομακρύνουν από τη διάγνωση. Το low-grade γλίωμα, τα σαφή περιγεγραμμένα όρια πάλι μας απομακρύνουν. Το δευτεροπαθές λέμφωμα, το οποίο δεν αναδείχθηκε σε διερεύνηση που έγινε πρωτοπαθής εστία λεμφώματος. Το πρωτοπαθές λέμφωμα εγκεφάλου, το οποίο βέβαια, όπως αναφέραμε ήδη, η πολυεστιακότητα σε ανοσοεπαρκή ασθενή είναι κάτι το οποίο μας προβληματίζει. Η αρτηριακή νόσος, το ισχυρικό έφρακτο και εγκύλυντα. Η τοποθεσία και το πρότυπο εμπλουτισμού δεν ταιριάζουν. Τώρα και η λίμωξη και η φλεγμονώδη νόσος είναι ασήμαντο κλινικό εργαστηριακό προφίλ, οπότε δεν τέθηκε στην προδιάγνωση. Και όσον αφορά το τραύμα, δεν υπήρχε ιστορικό τραύματος. Τώρα η επομελητική νόσος, συγκεκριμένα οι ογκόμορφες μες, ταιριάζουν τα μορφολογικά χαρακτηριστικά. Συνεπώς, καταλήγουμε σε δύο διφοροδιαγνώσεις, το πρωτοπαθές λέμφωμα εγκεφάλου και την ογκόμορφη MS. Στη diffusion και υπερfusion έχουν θέση στην προσπάθεια τουλάχιστον να γίνει αυτή η διαφοροδιάγνωση. Ωστόσο, βλέπουμε ότι το πρωτοπαθές λέμφωμα έχει χαμηλή τιμή έγκριση λόγω αυξημένης σχεδοβλήθειας. Ενώ η ογκόμορφη MS, ενώ συνήθως έχει αυξημένες τιμές αίτηση, μπορεί να εμφανίσει χαμηλότερες τιμές, οπότε δεν, με βάση και την πληρογραφία δεν θα την λάβουμε απαραίτητα υπόψη. Τώρα, η perfusion έχει χαμηλό CPV και στις δύο περιπτώσεις, οπότε δεν μας βοηθάει και αυτό τόσο πολύ. Υπάρχουν αναφορά στην πληρογραφία ότι το λέμφωμα έχει υψηλότερες τιμές relative CPV συγκριτικά με την ογκόμορφη MS, ωστότε δεν υπάρχουν αρκετές μελέτες για να το υποστηρίξουν.
Και συνεπώς προχωρήσαμε στο να κάνουμε μια αιμάτη φασματοσκοπία σε μικρό τι και υψηλότερο τι 135 μιλισεκόν. Τα αποτέλεσμα ήταν αύξηση μυοστόλης, τα πίξτες του γλουταμινικού ήταν αυξημένα και άλλα ευρήματα, οποία όλα τα ευρήματα συνάγουν υπέρ καλοήθειας με απομελήνωση. Βλέπουμε εδώ στο μεγάλο τι που είναι πιο σαφείς οι κορυφές, τους λόγους μας που μένουν δεξιά. Και σε μικρότερο τι για μεγαλύτερη ευαισθησία βλέπουμε την μειονοστόλη που έχει αυξηθεί. Τώρα, όσον αφορά τη διαφορετικότητα μεταξύ του πρωτοπαθμιακού και του κόμματο μέσα χρησιμοποιώντα τη φαρμακοσκοπία, στην βιβλιογραφία βρήκα μια μελέτη η οποία είχε 69 ασθενείς με πρωτοπαθμιακό και 35 ασθενείς με ογκόμορφο MS. Οι διαφορές ήταν αυτές που αναφέραμε και αναφέρθηκαν και πριν, ότι αυξάνονται σε πρωτοπαθές λέφωμα, δηλαδή ο λόγος κολλήνωσης προς κρεατίνη, ο λόγος κολλήνωσης προς NAA και το υψηλή κορυφή λιπιδίων. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, εδώ βλέπουμε ότι δεν ταιριάζει αυτό το προφίλ με το προφίλ που έχουμε εμείς. Και δύο τυπικά τέτοια περιπτώσεις πρωτοπαθούς λεφώματος. Στη φασματοσκοπία βλέπουμε την πολύ αυξημένη grade 3 και πάνω κορυφή των λιπιδίων. Και εμείς αυτό που προσεγγίζουμε περισσότερο είναι την απομελητική νόσο, όπως αναφέραμε και πριν. Και εδώ βλέπουμε τα τυπικά κύρια εγκλήματα, με αύξηση μυοσυστόλης και αύξηση του γλουταμίνικου με αυτή τη μορφολογία. Στη συνέχεια διενεργήθηκε ως φαινοτυπία παρακέντρηση, τα ολιγοκλονικά μπάντς ήταν θετικά, προχώρησε ο ασθενής στη θεραπεία, πήγε πάρα πολύ καλά. Το follow-up μετά από 3 έτη βλέπουμε χωρίς παθολογικό πνευματισμό, χωρίς πολυμόμενη πλάβη σε καμία από τις ακολουθίες μας. Και τώρα στο δεύτερο περιστατικό, ήταν ένας ασθενής 76 ετών άρων που προσήλθε στα ΤΕΠ για πτώση επίπεδου συνείδησης, διενεργήθηκε επί ουσιαστή εγκεφάλου χωρίς γιαστού. Βλέπουμε μια μεγάλη κομμορφή βλάβη αιμορραγική με έντονο αγκιογενές ύγμα περιφερικά. Δεν χορηγήθηκε σχεστό, δεν μπορώ να δούμε κάποιο αντιπτυσμό. Η αρχική πολυαρχική διαφοροδιάγνωση που δέχτηκε μόνο από την εξωτερική ήταν πρωτοπαθής αιμορραγικός όγκος εγκεφάλου, αιμορραγική μετάσταση και πρωτοπαθής εντοπαριθματική αιμορραγία, όπως και αιμορραγική μετατροπή ισχυμικού εμφράγματος. Ωστόσο, το αγκιογενές ίδρυμα μας παραμένει προς κακοήθεια, δηλαδή μία από τις άλλες δύο περιπτώσεις. Τώρα, στη διάγνωση των κακοήθειων έχουμε ότι οι αιμορραγικές ενδοκράνες μεταστάσεις είναι το 3-14% των εγκεφαλικών μεταστάσεων, το 1-3% είναι τα γλιώματα και πολλές τυπικές πρωτοπαθείς αιστείες. Ωστόσο, περισσότερο εστιάσαμε γιατί λόγω του ιστορικού και των άλλων εξετάσεων των γνωστών πυχιαστήμης προς το μελάνωμα. Θα δούμε όμως στη συνέχεια πώς θα αποκλείσαμε. Διενεργήθηκε η πρώτη μαγνητική, η οποία δεν ανέδειξε εμπλουτισμό σε καμία από τις ακολουθίες. Και αυτό γιατί, θα δούμε στη συνέχεια, είναι σε οξία φάση ακόμα διενεργήθηκε. Είναι έντονη η αιμορραγική πλάβη, είναι μεγάλη. Δεν έχει απορροφηθεί καθόλου κανένα τμήμα της αιμορραγίας. Τα υπόλοιπα ευρήματα είναι όπως τα περιγράψαμε και στην αξιολογική, δηλαδή το αγκιογενές ίδρυμα. Η diffusion δεν μας βοηθάει γιατί λόγω της αιμορραγίας έχουμε το φαινόμενο του blackout. Ένα μήνα μετά, επειδή ο ασθενής ήταν σταθερός, δεν χειρουργήθηκε. Και ένα μήνα μετά διενεργήθηκε δεύτερη παρακολούθηση, ήταν τέτοια σε παρακολούθηση και έγινε δεύτερη μαγνητική, η οποία ανέδειξε, έχουμε μια υποχώρηση σαφώς και της αιμορραγίας και του ειδήματος και ανέδειξε μια διάνωση σήματος βλάβη στην περιφέρεια, δύο φυσικά βλάβες, συγγνώμη αυτό το δούμε μετά, είναι δύο οι αιστείες, είναι παρόμοιας μορφολογίας, πέριξ της αιμορραγίας, οι οποίες εμπλουτίζονται έντονα μετά και ομότιμα μετά την ενδοφλέβια χορήγηση αστικού, όπως βλέπουμε εδώ. Τώρα, τα μορφολογικά χαρακτηριστικά αυτής της βλάβης ήταν πολυαισθητική, υπερσκηνίδια, παρεχηματική, σαφών ομαλών οδείων και ομογενώς εμπλουτιζόμενη. Τώρα, η αρχή μας δηλαδή, σκέψη για δευτεροπαθή αιστεία του μελανόματος δεν μας ταιριάζει πολύ όσον αφορά τον ομοιογενή εμπλουτισμό και έγινε διερεύνηση με diffusion και perfusion. Εδώ βλέπουμε το diffusion. Τώρα, είχαμε στην περιφύση χαμηλές τιμές σε μπεμπέ, όμως η διαγνωστική της εξαίρεσης ήταν χαμηλή λόγω της αιμορραγίας που πιθανώς θα μας έδινε τόσο χαμηλές τιμές και αντίστοιχα ακόμα παραμένει ακόμα και στον ένα μήνα μετά το φαινόμενο του blackout που είχαμε στην περιφύση.
Τώρα, οι δευτερομαθείς ιστιαίου του μελανόμα μας είπαν ότι το 75% μπορεί να είναι μελανική, όσον αφορά δηλαδή να μην έχει ψηλό σήμα στην ταφένα πολιθεία. Συνήθως είναι πολυεστιακό, έχει περιφερειακό ή ανομοιογενή όμως εμπλουτισμό και υψηλές τιμές σε βεβαίω. Αυτό δεν μας ταιριάζει με τη δική μας περίπτωση που έχουμε ομότιμο εμπλουτισμό και χαμηλές τιμές σε βεβαίω. Οπότε στη διαπροδιάρρηση υπέθηκε και το πρωτοπαθές λέμφωμα, όπου μετά την διενέργεια της βιοψίας αναδείχθηκε η ιστολογοπαθολογική εξέταση, η οποία έλεγε πρωτοπαθές διάρκεια το λέμφωμα από μεγάλα βήτα κύτταρα του κεντρικού νευρικού συστήματος. Ο ασθενής ήταν σε καλή σχετικά σε καλό performance status, ωστόσο με όλα τα άλλα χαρακτηριστικά, με βάση διάφορα πρωτότυπα, βλέπουμε ότι η βίωση είναι περίπου στο 2,5, θυμάται. Έγινε χειρουργείο για αφαίρεση χρηματώματος και της βλάβης, αυτή είναι η μεταχειρητική εξονική. Και συνήθως η παρακολούθηση γίνει με βάση και τα κριτήρια ανταπόκρισης του λεμφώματος. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχουν πραγματικά δύο ήθελα περιστατικά και δύσκολα περιστατικά. Και εκτός από την καλή περιγραφή των ευρημάτων και την πολύ καλή παρουσίαση, το ενδιαφέρον ήταν πόσο εξαντλητικά κανείς χρησιμοποιεί τα όπλα που του δίνει η απεικόνηση. Δεν αρκείται σε ένα επίπεδο, ψάχνει το δεύτερο, ψάχνει το τρίτο. Και νομίζω τελικά έχουμε πολλά εργαλεία που αν τα ακολουθήσουμε εξαντλητικά, τότε δεν φτάνουμε στην πηγή. Γι' αυτό δείχνει πόσο πλούσια είναι η οικότητά μας, πόσο γνώση θέλει και πόσο κόπο θέλει, μια και φαντάζομαι ότι το κάθε από τα περιστατικά σας οδήγησε τον ασθενή πάλι στον κλίνη και πάλι στον κλίνη για να κάνετε κάτι παραπάνω, το κάτι παραπάνω, μέχρι σε όλου τα προσεγγίσετε. Και βέβαια έτσι αυτό, αυτή η μονολογότητα φάνηκε και από την πολύ καλή παρουσίαση. Τελικά είχα δύο ενδιαφέρουσες διαγνώσεις που δεν νομίζω ότι κανείς με μια απλή μαγνητική θα τις χαίρεσε σε μια πρώτη ανάγνωση, αν ήταν αφιεστατικό. Ενώ η προσέγγιση δική σας ήταν τόσο λεπτομερής, τελικά έφτασε εκεί που έπρεπε να φτάσει. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν εξαιρετικά το πρόσθετο. Κάποιος από τους συναδέλφους, κάποια ερωτήση ή σχολιάσεις. Δεν είναι τόσο μια ερώτηση όσον αφορά την απεικόνηση. Σε τι ηλικίες εμφανίζεται συνήθως το πρωτοπαθές λέμφωμα στον οίκο. Δηλαδή, για να, όταν θα δούμε μια βλάβη, να προσανατολιστούμε, να το σκεφτούμε κιόλας, να πάει το μυαλό μας εκεί. Δηλαδή, παράδειγμα, το λέμφωμα Hodgkin το περιμένεις και σε νεότερους ηλικίες ασθενείς. Δηλαδή, ήταν κάποια δευτεροπαθή εντόπιση. Γύρω στα 60 είναι η ηλικία που βρίσκουμε. Τα περισσότερα περιστατικά που έχουμε είναι από 55 μέχρι 75 σε αυτές τις ηλικίες. Αλλά όταν υπάρχει νοσοκαταστολή, οι ηλικίες είναι μικρότερες. Όταν υπάρχει πίσω στο αγκιοδιαιτητικό, είχαμε τρεις ασθενείς με αγκιοδιαιτητικά και οι τρεις ήταν γύρω στα 40 με 50. Αλλά το αγκιοδιαιτητικό είναι το πιο δύσκολο για να μπορείς να το διαφοροδιαγνώσεις. Αλλά πρέπει σε οποιαδήποτε κεφαλική βλάβη έχει, εγώ νομίζω, να σκέφτεσαι ότι μπορεί να είναι λέμφωμα μέχρι να το αποκλείσει. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια για τις παρουσιάσεις. Όταν δεν υπάρχει να το μια βλάβη είναι λέμφωμα, πρέπει να κάνουμε πάντα πλήρη. Ναι. Οποιαδήποτε βλάβη τώρα για να την θεραπεύσουν δεν είναι βιοψία. Δεν μπορούν να κάνουν να τη κλείσουν θεραπεία αν δεν υπάρχει βιοψία σε καμία βλάβη και πολύ περισσότερο το λέμφωμα, το οποίο τυπικά δεν χειρουργείται. Οι περιπτώσεις που χειρουργείται, τα λεμφώματα που είχαμε είναι ένα ή δύο, αλλά χειρουργήθηκαν για άλλους λόγους, όχι για το λέμφωμα. Το λέμφωμα απαγορεύεται να χειρουργηθεί. Και για την εντόπιση του, που πολλές φορές είναι το βάση, και όταν είναι επιφανειακό, η πρόγνωσή του δεν είναι καλή όταν χειρουργείται. Και γι' αυτό πάντοτε στηριζόμαστε στο εγκεφαλικό λέμφωμα στην βιοψία. Για να βάλουν τη διάγνωση και θέλουν να ξέρουν ποιο ιστοπαθολογικό τύπο είναι, παρόλο που δεν επηρεάζει τη διάγνωση, θέλουν ιστοπαθολογικό τύπο. Μάλιστα. Σίγουρα η πρώτη προσέγγιση είναι νοσοκαταστολή, όχι νοσοκαταστολή, γιατί σκέφτεται κανείς με τον ίδιο κοινικό τρόπο αν έχει να κάνει σε έναν νοσοκαταστολμένο ασθενή ή αν έχει να κάνει ένα μη νοσοκαταστολμένο και ίσως από εκεί πρέπει να ξεκινήσει κανείς και μετά να αρχίσει να χτίζει όπως πολύ ωραία βοηθήσετε έβριμα να φτάσει στην άκρη. Και ναι, είναι μεγάλος μήνυμος, αλλά χρειάζεται. Στις εξετάσεις μας λέγανε ειδικότητα από παλιά, πριν από έναν αιώνα έτος εγώ, που ανοίγεται σαν δυσκολευτής. Δεν το κάνετε σε εξετάσεις, δεν το ξέρω. Αν δυσκολευτής, πες δύο μαγικές λέξεις. Μία είναι λέμφωμα και έλυσης ακροίδος. Να μην έχετε λέμφωμα σε ακροίδος. Μοιάζουν, πραγματικά είναι μήνυ σε πάρα πολλά.
Εξού και η δυσκολία του θέματος, το οποίο είναι πολύ καλό τρόπο. Ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ για την παρουσία του, για τη διάλεξη, για τα περιστατικά. Ευχαριστούμε και όλους τους παρόντες, παρόλο τις ζέσεις που έχει έξω. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δώσετε για να τα οργανώσουμε καλύτερα φάση της ομιλίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Καλά, ευχαριστούμε.